Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε αυτό το tower, το Boys vs Girls, και μπαίνω πρώτη φορά να πω την αλήθεια και έχω καιρό όμως να κάνω βίντεο, οπότε αυτό το αφιερώνω σε όσους έχουν κάνει εγγραφή και like. Όμως θα μπορούσαμε να πάμε και 100 εγγραφές μέχρι το τέλος του χρόνου. Μπρο, πόσο πολύ το σκέφτομαι και νιώθω πως μπορούμε να το κάνουμε, μπρο. Δεν έχω εγώ αμφιβολία για σας. Δηλαδή, όχι, αυτή θα με σφαλιαρίσει, όχι. Δηλαδή από σας όλα τα περιμένω. Σταματή. Θα κάνετε εγγραφή και like και θα με υποστηρίξετε πάρα πολύ με προβολές. Οκ. Τι έκατσα κάνω έτσι, τέλος πάντων. Απλά ήθελα να σου φλεξάρω. Οκ, μπράβο, κι εγώ σου φλεξάρω ότι είμαι πιο πάνω από σένα, άντε τώρα. Εγώ σου φλεξάρω ότι έχω πάει πάρα πολύ πιο πάνω. Οκ, μπορείς να σταματήσεις λίγο να μου φλεξάρεις κάτι που δεν έχεις κάνει. Το έχω κάνει. Μπράβο, οκ. Άντε. Α, οκ. Λοιπόν, όποιος θέλει βίντεο με στείλε brainrot, να μου γράψει στα σχόλια και να μου γράψετε και τι έχετε αν παίζετε. Τι είναι αυτό? Α, εκεί πέρα. Εδώ λέει good job. Να τρολάρουμε τα αγόρια και εδώ λέει να τρολάρουμε τα κορίτσια, ρε. Εγώ το έχω κάνει. Πολλές φορές κιόλας. Και φταίδες. Να το ρισκάρω τώρα αυτό. Κάντε. Το ρίσκαρα. Το κάνω. Οκ. Νόμιζα πως θα πέσω. Οκ, πάλι καλά. Οκ. Μπρο, όχι, θα πέθανα στην άλλη. Όχι, εντάξει, πλάκα. Ρε μπρο, είμαι χαζός γενικά. Γιατί πήγαινα κάτω? Όχι, sorry, δεν έπρεπε να το πω αυτό. Δεν έπρεπε να το πω αυτό μπροστά στην κάμερα. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Τι άλλο να πω, ρε φίλε? Λοιπόν, live stream το επόμενο Σάββατο στις 8 Νοεμβρίου έχουμε όλα τα updates έχουμε update Brainrot Evolution, 99 Nights in the Forest, έχουμε και στείλε Brainrot με Plants vs Brainrots. Μπρο, έχουμε τόσα admin abuse το Σάββατο. Δηλαδή το Σάββατο είναι όλα τα admin abuse. Αυτό έχω να πω. Και σε όποιους αρέσει το Grow a Garden, γίνεται και αυτό, να πω την αλήθεια. Αν και εμένα δεν μου αρέσει το Grow a Garden, προτιμώ στείλε Brainrot, αλλά δεν θέλω να σας προσβάλλω και ό,τι θέλει ψηφίζει ο καθένας. Κοντεύω στο τέλος. Σου φλεξάρω πως κοντεύω να τελειώσω. Εντάξει, εγώ είχα πάει κάποιο πιο ψηλά και είχα πέσει. Οκ, μπρο. Και δεν παίζω από υπολογιστή. Και εντάξει ρε μπρο. Και Υπολογιστής είναι πιο εύκολος. μπράβο. Λοιπόν,
είμαι έτοιμος να σας το δείξω αυτό. Εδώ λοιπόν, βλέπετε πόσα Robux λέει, 2.000. Άμα με βοηθήσετε και μέχρι το τέλος του χρόνου φτάσουμε 150, θα βάλω κι άλλα Robux, ρε. Θα βάλω περισσότερα από όσο έχω τώρα. Please ρε bro, να το τελειώσω τώρα. Δηλαδή είναι κρίμα, έκανα τόση μεγάλη διαδρομή για να πέσω. Αυτά σκοτώνουν, αυτά σκοτώνουν. Αυτά σκοτώνουν. Μη τα κουμπίσω αυτά. Είναι κρίμα τώρα να πεθάνω, ξέρω. Μπρο, δεν θα το πω τώρα στην κάμερα. Ρε μα... Και εντάξει, όχι, sorry. Γιατί το είδα αυτό. Όχι. Δεν θα το πάρω αυτό, όχι, ούτε να το σκέφτεστε, δεν θα το πάρω. Σιγά να το πάρω, μην την πάρω αυτή τη βλακία, ούτε αυτό, τίποτα δεν θα πάρω. Αλήθεια λέω. Όχι. Θα πάρω ένα καλύτερο skin, πιο γενικό. Και τώρα λέω να περάσουμε στο ποδόσφαιρο του Roblox. Λέω τώρα να περάσουμε από εκεί. Να δούμε στη LeBrainrot να δείξω το κανονικό μου στυλ. Όχι στη LeBrainrot. Το Σάββατο στη LeBrainrot. Μπρο, εντωμεταξύ σήμερα, εντάξει, εσύ το βλέπεις ή κάπου στις 3 Νοεμβρίου και πάνω. Καλά, εντάξει, ας μην πολυλογώ, πάμε στο επόμενο παιχνίδι. Λοιπόν, μπήκαμε στο επόμενο παιχνίδι. Το έχω παίξει λίγο, εντάξει. Έχω βάλει λίγα γκολάκια, όχι. Λίγα όμως. Δυστυχώς θα πρέπει να μπούμε διαφορετικά, ρε. Νομίζω. Λοιπόν, USA. Κλείστο ρε, θα φάω κανένα copyright. Κλείστο. Οκ, τέλος πάντων. Μπες US, μπράβο. Εγώ μπαίνω RF. Ρε μπρο, πού πήγε η μπάλα? Πάσα. Ρε μπρο. Τι είναι αυτό ρε? Φέρ την μπάλα. Γκολ! Εντάξει, οκ. Άσε το που έχω βάλει 43 γκολ. Στο USA. Τώρα πώς θα στηρίξω την κάμερα? Οκ. Δεν υπάρχει τέτοια αμφιβολία. Οκ. Πάσα. Μπράβο. Δεν πρέπει κανονικά να εκφράζομαι έτσι στην κάμερα μπροστά. Αλλά ρε μπρο, τι να κάνουμε. Πάσα. Μπράβο. Πόσο. Γκολ! Ο μπρο έχει κάνει ολόκληρη πρόδρο ρε. Ο άλλος έχει κάνει ολόκληρη πρόδρο ρε. Πρόοδο. Καλά, να βάλω καλύτερα. Μπράβο. Όχι ρε. Πάσα, εντάξει. Είναι μποτάκι, σου δίνει πάσα το μποτάκι. Έτσι και δεν το πιάσει τώρα από το κολόμποτο. Όχι, sorry. Πάσα. Ρε! Τόσο είναι στην ομάδα μας. Πάρ' το. Αφού δεν μου δίνεις πάσα. Είναι level 17 και έχει βάλει 94 γκολ. Και εγώ σε αυτή τη θέση που είμαι δεν έχω παίξει καθόλου. Έλα. Σούταρε τώρα. Στον αριστερό είμαι Έλα! 11 level και Οκ, εντάξει, άντε τώρα. 7 γκολ. 10 κάτι γκολ. Όχι ρε μπρο. Παραλίγο ρε μπρο τώρα.
Με τα μποτάκια μου μέσα. Έχουμε μπλέξει με αυτά τώρα. Πάρε. Κοντεύουμε 2026 και ακόμα με μποτάκια παίζουμε ρε μπρο. Βασικά, τι άλλο να κάνω. 95 γκολ άλλος. Εντάξει, ο φίλος μου από ένα account του έχει βάλει περίπου στα 500 γκολ μπρο. Αυτός το έχει κάψει το παιχνίδι. Δηλαδή μιλάμε για τόσο κάψιμο. Αυτή που πήρε στην μπάλα είναι Πάρ' το, όχι! Αυτή που πήρε στην μπάλα είναι hacker. Μου παίρνει. La cucaracha, la cucaracha. Y ahí va el zipam. La cucaracha, la cucaracha, la cucaracha. La cucaracha. Βάλ το ρε μπρο. Δηλαδή είσαι τόσο Δηλαδή είναι εδώ για πέρα τον και κάδο ρε αυτό. μπρο. Τόσο για τον κάδο. Σου δίνω πάσα, οκ. Εσύ τι πρέπει να κάνεις σαν... Εμένα λες. Ναι. Δηλαδή σου δίνω οκ. Δεν σε κατηγορώ. Θα το χάσεις, να δες. Ρε μπρο από το ποτάκι κιόλας. Και όχι εντάξει. Εντάξει, κι αυτός είναι μπουτάς, ρε. Ο κολό... Όχι, sorry. Ο μποτάς ρε μπρο, τι μου στέλνει πάσα από τα 10.000... Από τα 10.000 τέτοια ρε. Ρε μπρο, τι να κάνω. La cucaracha, Δηλαδή ο μπρο είναι... Ο μπρο δεν αξίζει. Ρε, Πάσα, πίσα. πάσα. Όπα, πίσα. Εντάξει ρε, προπάτησα κατά λάθος το άλλο. Δεν πειράζει. Αν το... Άλλο σερβερ, όχι άλλο σερβερ. Οκ, τελικά άλλαξα σερβερ. Αφού έπαιζα με άσχετους. Μην πεις ότι πάλι με αυτούς παίζω. Halloween event. Τι είναι αυτό ρε. Ω, Δεν παίζουμε. 15 assists. Πρέπει να βγάλω άλλη μία για να πάρω αυτό. Το pumpkin ball. Wow, bro. Φαντάσου να το πάρω. Γρήγορα. Να σου βγάλω μια assist να το πάρω. Έλα. Όχι ρε μπρο, μπήκε ο άλλος τώρα. Και ποιος θα τα φάει τα σκατ... Πόσα θες. Οκ, μπες. Ωραία, θα Μπες στο μπορούσε... Μέξικο. Τι? Let's go. Πάσα. Ο μπρο έχει καεί τόσο από τα μποτάκια που... Θα τους κάνω ένα assist για να κάνω... 1587 Έχω δει Γκολ. 1480... 2000 stacklings. Γιατί μπήκε στην άλλη ομάδα. Γιατί δεν ξέρω... Γιατί... Ρε μπρο, Έχω πει μια στην άλλη assist θέλω να ομάδα βάλω. γιατί το... Μια assist είπα να βάλω. Μπρο, μια assist είπα να βάλω. Όχι, πήρα λεφτά, εντάξει. 12.500 ευρώ. 12.500. Τι γυρισμένη την πλάτη, τέλος πάντων. Γυρισμένη την πλάτη σου. Σε ποια ομάδα? Στο Εκουάντορ, αριστερά. Μπράβο. Μπήκαμε και δύο. Ναι, μπήκαμε και δύο. Όχι μπρο, ο μπροστινός είναι τέτοιο ρε. Ο μπροστινός είναι μποτάκι ρε.